Είναι στο 1,5 μέτρο θαμμένος, 1,60 και έχουμε και 50 πόντους αέρα. Ξεκινάμε λοιπόν. Τώρα υψώνω σιγά σιγά τον ανιχνευτή. Βλέπετε ότι έχει ακόμα σήμα. Είμαστε γύρω στα 2,70 τώρα. Οριακά, σηκώνω. Και εδώ το χάνει. Κατεβάζω το μηχάνημα κάτω. Είμαστε στα 2 μέτρα καθαρά και βγάζουμε το στόχο. Για να κάνουμε καλή